Θα ακούσουμε το παραμύθι «Το στρουμπουλό τερατάκι» της Κατερίνας Μαρκαδάκη. Φαινόταν από νωρίς ότι θα ήταν μια γεμάτη μέρα. Μια με απ' όλα. Το στρουμπουλό τερατάκι σηκώθηκε από το κρεβάτι του με μια πελώρια λαχτάρα για πρωινό. Κάθε μέρα σηκωνόταν με αυτή τη λαχτάρα. Πήγαινε στο σχολείο νιώθοντας την ίδια λαχτάρα και κοιμόταν με αυτή. Αγαπούσε τα γλυκά, τις λιχουδιές, τις νοστιμιές, το κολατσιό, το δεκατιανό, το γεύμα, το δείπνο και κάθε φαγητό. Με λίγα λόγια ήταν λέμαργο, εξού και το όνομά του, στρουμπουλό τερατάκι. Εκείνο το πρωινό έφαγε μερικές τερατοφέτες ψωμί με μαρμελάδα, ήπια ένα μπουκάλι τερατόγαλα, τσίμπησε και κάτι τερατομπισκότα, 5-6 τερατογλυκάκια, κάμποσα τερατοκρουασάν και ύστερα από όλα αυτά ήταν έτοιμο να πάει στο σχολείο. Στο σχολείο όμως δεν είχε όρεξη για πολλά. Του άρεσε να τρώει στα διαλύματα λαχταριστούς τερατολουκουμάδες, ενώ στο μάθημα μασούλαγε λιγουλάκια τα μολύβια του και τις χρωματιστές γόμες. Ήξερε ότι αυτό δεν ήταν σωστό και η μαμά του, η κυρία Τερατίνα, θα τον μάλωνε. Αλλά πώς αλλιώς θα περνούσε την ώρα του? Ενώ τα υπόλοιπα τερατάκια έτρεχαν, έπαιζαν, συζητούσαν, τσακώνονταν και γελούσαν, το στρουμπουλό τερατάκι έκανε παρέα μόνο με το παχουλό τερατάκι. Μαζί έτρωγαν κανένα μεζεδάκι και συζητούσαν για συνταγές ζαχαροπλαστικής και ποδόσφαιρο, με μπάλα από τρουφάκια. Όπως καταλαβαίνετε, το στρουμπουλό τερατάκι δεν είχε κοινά χόμπι με τα άλλα τερατάκια, άρα δεν είχε και πολλές παρέες. Πλησίαζε το τέλος της σχολικής χρονιάς και όπως κάθε καλοκαίρι, το στρουμπουλό τερατάκι ονειρευόταν μια ζωή γεμάτη δράση και περιπέτεια. Λάτρευε τη θάλασσα. Φανταζόταν ότι έκανε βουτιές με τη μάσκα του και εξερευνούσε το βυθό. Ποτέ όμως δεν είχε κάνει το όνειρο του πραγματικότητα. Στρουμπουλό όπως ήταν, επέπλε στην επιφάνεια ή αναποδογύριζε στο νερό σαν μπάλα. Έτσι κατέληγε κάτω από την ομπρέλα να ρεμβάζει τη θάλασσα τρώγοντας κανένα τεράτο σάντουιτς. Αυτό το καλοκαίρι θα πήγαινε στο τεράτο χωριό του τεράτο παππού. Είχε έναν ολόκληρο χρόνο να πάει και το περίμενε με ανυπομονησία. Εκεί θα προσπαθούσε και πάλι να κάνει βουτιές στη θάλασσα. Ήθελε να γίνει δεινός κολυμβητής, να κάνει ποδηλατάδες και βόλτες στο πανύψηλο βουνό. Έπρεπε να βάλει τα δυνατά του να αλλάξει ζωή, να αρπάξει την ευκαιρία όπως άρπαζε τα τερατοπατατάκια από το σακουλάκι τους. Σε λίγες μέρες, το στρουμπουλό τερατάκι κατέφτασε στο χωριό. Όλα ήταν υπέροχα. Ο ήλιος έλαμπε, το λιβάδι ήταν καταπράσινο και το τερατοπερβόλι του παππού γεμάτο ζαρζαβατικά και φρούτα. Στο στρουμπουλό τερατάκι δεν άρεσαν καθόλου τα φρούτα και τα λαχανικά. Λάτρευε όμως τις μυρωδιές της φύσης, τα χρώματα του κήπου και τη μουσική των ζουζουνιών. Θαύμαζε τον τερατοπαππού του γιατί ήταν σοφός και έλεγε τις καλύτερες ιστορίες. Να φανταστείτε, ο τερατοπαππούς ήξερε να διαβάζει χωρίς γράμματα. Διάβαζε τον καιρό παρατηρώντας τα πουλιά και τον κήπο κοιτώντας τα χρώματα των φυτών. Αφού λοιπόν ήταν τόσο σοφός, πώς ήταν δυνατόν να μην διαβάζει και τη σκέψη του εγγονού του? Ο τερατοπαππούς ετοίμαζε στο στρουμπουλό τερατάκι μια έκπληξη που θα του άλλαζε τη ζωή. Αλλά εκείνο ακόμη δεν ήξερε τίποτα. Το επόμενο πρωινό, ο τερατοπαππούς έδωσε στον εγγονό του να φυτέψει ένα μαγικό σποράκι. Το αγόρι το πότιζε και το φρόντιζε κάθε μέρα. Μέσα σε λίγες εβδομάδες, το τερατοσποράκι είχε γίνει δεντράκι με πλούσια καταπράσινα φύλλα. Μεγάλωνε γρήγορα, αλλά το στρουμπουλό τερατάκι ήθελε να γίνει το μεγαλύτερο δέντρο σε όλο το περιβόλι. Κακό είναι να του ρίξω και κάτι της παραπάνω, σκέφτηκε. Άρχισε τότε να ποτίζει με αναψυκτικά και να του ρίχνει πατατάκια και γλυκά για λίπασμα. Σε λίγες μέρες, τα φύλλα του δέντρου είχαν πέσει στο χώμα. Το τερατοδεντράκι είχε αρρωστήσει. Το αγόρι έτρεξε ανήσυχο στον παππού του για να ζητήσει τη βοήθειά του. Αφού το άκουσε προσεκτικά, ο παππούς είπε στο στρουμπουλό τερατάκι: «Όλα τα τερατοπλασματάκια πρέπει να τρώνε σωστά και με μέτρο για να είναι υγιή, έξυπνα και δυνατά. Το τερατοδεντράκι χρειάζεται μόνο νερό και φροντίδα. Τίποτα περισσότερο και τίποτα λιγότερο. Και σίγουρα όχι αναψυκτικά». Έπειτα, ο τερατοπαππούς πήρε έναν κλαδάκι για να το εξετάσει στο εργαστήριό του. Για να γίνει καλά το τερατοδέντρο, χρειάζεται νερό από την πηγή του τεράστιου βουνού, αποφάσισε ύστερα από ώρα. Έτσι, το άλλο πρωί, παππούς και εγγονός ξεκίνησαν για την κορυφή. Επέστρεψαν το απόγευμα κουβαλώντας 2 κουβαδάκια με το πολύτιμο νερό. Πράγματι, σε λίγες μέρες το τερατοδέντρο ήταν και πάλι καταπράσινο και φουντωτό.
Το στρουμπουλό τερατάκι το πρόσεχε σαν τα μάτια του. Μόλις ξυπνούσε το πρωί, έτρεχε στο περιβολάκι. Καμιά φορά πήγαινε και με το ποδήλατό του για να φτάσει πιο γρήγορα. Το πότιζε, το κλάδευε και το φρόντιζε με προσοχή. Και όταν ζεσθενόταν, πήγαινε για μια βουτιά στη θάλασσα. Αγαπούσε τόσο το δεντράκι του που χόρταινε από την αγάπη και η λαχτάρα του για λιχουδιές γινόταν όλο και μικρότερη. Μια όμορφη μέρα, το στρουμπουλό τερατάκι πήγε να περιποιηθεί το δεντράκι του. Με έκπληξη αντίκρισε πως από τα κλαράκια του κρέμονταν κατακόκκινα κεράσια. Το τερατάκι δοκίμασε ένα και ενθουσιάστηκε από το άρωμα και τη γεύση του. Την επόμενη μέρα, τραγανά αμύγδαλα κρέμονταν στα κλαδιά του δέντρου και τη μεθεπόμενη πορτοκάλια, βερίκοκα. Την τέταρτη μέρα βρήκε ένα πελώριο πράσινο καρπούζι. Ήταν απίστευτο, ήταν μαγικό. Το τερατάκι δοκίμαζε κάθε μέρα τα δώρα του δέντρου και τα πήγαινε στο σπίτι για να τα μοιραστεί με τον παππού του. Το στρουμπουλό τερατάκι, που σιγά σιγά έπαψε να είναι στρουμπουλό, τρελαινόταν για τις γεύσεις της φύσης που του χάριζε το δέντρο. Δεν τις άλλαζε πια με καμία λιχούδια. Είχε αποκτήσει το δικό του τερατοδέντρο. Το αγαπούσε, το περιποιόταν και νοιαζόταν για εκείνο. Μα πάνω απ' όλα, χωρίς να το καταλάβει, είχε αλλάξει ζωή. Είχε ανέβει στο τεράστιο βουνό, είχε κάνει βουτιές, ποδηλατάδες και όλα όσα είχε ονειρευτεί. Τώρα το μόνο που του έμεινε ήταν να διαλέξει το νέο του όνομα. Το λαχανί τερατάκι.